Την Κυριακή εκείνη που αποφασίσαμε να πάμε να εξερευνήσουμε την υπόγεια Πικροδάφνη, μαζί με τον Αντώνη, τον Γιώργο, την Ιωάννα και την Τζόρτζια, ήταν στα πλαίσια του να βρούμε περισσότερες πληροφορίες για τον αγώνα που γινόταν για την διάσωση της Πικροδάφνης, για το αν θα μετατραπεί αυτό το πανέμορφο ανοιχτό φυσικό ποτάμι σήμερα σε έναν τεχνητό αγωγό ομβρίων, κάτι που δεν θέλουμε, με την λογική να βοηθηθεί όλη αυτή η προσπάθεια του να παραμείνει ανοιχτό το ποτάμι. Πριν επισκεφτούμε την Πικροδάφνη είχε γίνει μία έρευνα, όπως γίνεται σε κάθε επίσκεψή μας, με χάρτες, με παλαιούς χάρτες, του να βρούμε περίπου πού είναι αυτό το υπόγειο, πού πηγαίνει, από πού ξεκινάει, πού καταλήγει. Ψάξαμε για την έξοδο ή την είσοδο της Πικροδάφνης, εξαρτάται πώς το βλέπεις, στο βουνό και δεν βρήκαμε τίποτα. Σκεφτόμασταν λοιπόν ότι κάτι πρέπει να ανακαλύψουμε κάτω. Δηλαδή το νερό από κάπου έρχεται, ο αγωγός αυτός είναι μεγάλος, έχει άνοιγμα που το βλέπαμε που είναι στην Ηλιούπολη, από κάπου αλλού πρέπει να ξεκινάει και να είναι και ανοιχτό. Επομένως ο στόχος μας ήταν να μπούμε και να ανακαλύψουμε από πού ξεκινάει αυτό το τμήμα και τι γίνεται στην αρχή αυτού του τμήματος, δεδομένου ότι δεν είχαμε βρει τίποτα στις αυτοψίες μας από πάνω. Αυτά τα τσιμεντένια φραγματάκια δημιουργούν πάντα πρόβλημα, γιατί λιμνάζει πολύ νερό. Πλατσουρίζοντας στην Πικροδάφνη. Είναι καθαρό νερό, δροσερό, με μπετό κάτω. Από αυτή την ελάχιστη ροή, σταλακτητική δημιουργία, πανέμορφη. Σαν πύλη είναι. Αυτό είπα και εγώ. Σβήσε το δικό σου το φως. Έχει και φως πιο πάνω έχει. Μπροστά. Περιμένετε, παιδιά. Οι πικέτες μπροστά. Όχι! Άλλα ψέματα! Κάτω τα χέρια από τα ρέματα! Εδώ, όπως ξέρετε, έχουμε αυτή ποταμός, γιατί σήμερα θα είμαι ο Ηλισσός. Θέλω να σας πω ότι εδώ που πατάμε, από κάτω είναι το ποτάμι, ο αγωγός δηλαδή. Ο ποταμός, όπως ξέρετε, τον τελευταίο καιρό εμποδίζει το τραμ να περάσει. Δεν φταίει ο ποταμός βέβαια, φταίει η ανθρώπινη βλακεία. Κορίτσια, Πινελόπη, εδώ στη συνέχεια, για να μην κρύβετε το πανό. Εδώ. Μέσα από αυτή τη διαδικασία διαπίστωσα κάτι που το έχω πει αρκετές φορές και στα παιδιά μου. Τι υπερασπίζομαι και ποιος είναι ο σκοπός μου. Σήμερα λοιπόν είμαστε εδώ γιατί τα ελάχιστα ρέματα που έχουν μείνει στην Αττική κινδυνεύουν. Κινδυνεύουν με εντυχισμό, κινδυνεύουν με χτίσιμο, κινδυνεύουν με αποψήλωση. Η Πικροδάφνη επηρεάζει
το μικροκλίμα της Ηλιούπολης καταρχήν. Δεύτερον, επηρεάζει το τοπίο της Ηλιούπολης. Επηρεάζει την ακουστική του χώρου. Αν πας και περπατήσεις στο κομμάτι της Πικροδάφνης στην Ηλιούπολη, περπατάς στα 50 μέτρα και στα 100 μέτρα μακριά από τη Βουλιαγμένης και δεν ακούς τα αυτοκίνητα. Όλα αυτά είναι ένα τεράστιο όφελος για την Ηλιούπολη και για την κάθε πόλη που διασχίζει Πικροδάφνη. Οι περισσότεροι από εμάς ίσως θεωρούμε δεδομένα κάποια πράγματα που έχουμε. Αυτό έχω διαπιστώσει τόσα χρόνια που κάνουμε τη γιορτή για την Πικροδάφνη και τρέχουμε για την Πικροδάφνη και μοιράζουμε φυλάδια για την Πικροδάφνη και δεν έρχονται οι γείτονες στη γιορτή της Πικροδάφνης και έρχονται άνθρωποι από πιο μακριά. Το μπετό έχει διάφορες χαντακές από το νερό. Φαίνεται γενικά μια προχειρότητα στην κατασκευή του. Και εδώ πάλι σχάρες από δρόμο. Εδώ κάποια ίχνη από ξύλα, 2 αριστερά, 2 δεξιά. Εδώ σωλήνας, ο οποίος κατεβάζει και σκουπίδια. Εδώ άλλη μια καταστροφή του τυχείου για να έρχονται όμβρια από κάποιους δρόμους. Έτερος κλάδος. Έτερος κλάδος από δεξιά. Αυτό που ξεχνάνε γενικά και οι μελέτες αλλά και ο κόσμος είναι ότι το νερό έρχεται εκεί που είμαστε εμείς, γιατί εμείς μπήκαμε στον χώρο του νερού και το νερό επειδή θυμάται και καταλαμβάνει τον χώρο που ήδη ξέρει, περνάει από εκεί που έχουμε εμείς επέμβει. Αν έχουμε βάλει δρόμο θα περάσει από το δρόμο μας. Αν έχουμε βάλει σπίτι θα έρθει στο σπίτι μας. Το νερό λοιπόν δεν έρχεται να μας βρει. Εμείς έχουμε μπει μέσα στο χώρο του και αυτό θα περάσει από εκεί που ξέρει, γιατί το νερό θυμάται. Προσπαθούμε όπου υπάρχει αφορμή να αναδείξουμε το πραγματικό πρόβλημα. Και με αφορμή διάφορα συμβάντα προσπαθούμε να δείξουμε ότι παιδιά δεν ήταν λάθος η μάντρα μόνο. Το λάθος το κάνουμε, το επαναλαμβάνουμε κάθε μέρα όλες τις πόλεις μας. Δεν μπορείς να κλαις για 23 νεκρούς στη Μάντρα και από την άλλη μεριά να μου λες στην Ηλιούπολη καλά θα κάνουν και θα τσιμεντώσουν το ρέμα. Διότι τους νεκρούς της Ηλιούπολης ποιος θα τους κλάψει. Άρα δεν νοιάζεσαι να καταλάβεις πραγματικά γιατί πνίγηκαν αυτοί οι άνθρωποι, να μην επαναληφθεί το λάθος. Το νερό κάλυψε τα πάντα στο χώρο στάθμευσης, παρέσυρε μηχανάκια και κάδους απορριμμάτων. Περισσός, Νέα Χαλκιδόνα, Πατήσια, Γαλάτσι, Χαλάνδρη, Αγία Παρασκευή, Κυψέλη, Αμπελόκηπη, Ψυχικό πλημμύρισαν μέσα σε λίγα λεπτά έντονης βροχόπτωσης. Το νερό ένα άλλο πράγμα, λες και μας εκδικεί τη φύση. Χήμαρος. Είμαστε αποφασισμένοι μέχρι σε σχάτων να υπερασπιστούμε ό,τι έχει απομείνει ζωντανό. Γι' αυτό το λόγο προσφεύγουμε και γι' αυτό το λόγο μας βρίσκεται απέναντι στα περιφερειακά συμβούλια και παντού. Οι τεχνικές που χρησιμοποιείται για τη διαχείριση του υδάτινου συστήματος είναι παροχημένες, είναι
προηγούμενου αιώνα και είναι απίστευτα καταστροφικές. Θέλουμε και απαιτούμε χρηστή διαχείριση φυσικών και οικονομικών πόρων. Ένα χτισμένο ποτάμι δεν μπορείς να το ξαναφέρεις εύκολα πίσω. Άρα πρέπει να σταματήσουμε εδώ που βρίσκεται το κακό. Αυτά. Αρκετά μπάζα. Το ποτάμι που είναι? Πλέον δεν υπάρχει καθόλου νερό. Εδώ κοντένει κιόλας. Εδώ βγαίνεις. Εδώ είναι, ναι. Ακούω φωνές. Σκέψου αυτός που ακούει φωνές από εδώ μέσα όμως. Φώναξε βοήθεια. Είναι ένα πάρκινγκ. Ναι, είναι το πάρκινγκ, μπράβο. Μπορούμε να πούμε εύκολα. Ωραία, οπότε πάμε να δούμε γιατί κάπου σταματάει αυτό. Γι' αυτό είναι στεγνό. Μπράβο, είναι ο τοίχος αυτός, βλέπεις, το έχουν κλείσει εδώ, την είσοδο. Είναι απίθανο. Εδώ από πίσω, παιδιά, είναι ο παράδεισος. Θα πάμε σε λίγο. Να δείτε τι φυσική και τι έχει. Εδώ τελειώνει. Το έχουν κλείσει τελείως την είσοδο, ακόμα και το τεχνητό. Ο στόχος αυτού του έργου ποιος ήταν? Να βγάλουν λεφτά οι εργολάβοι. Ναι. Κανένας άλλος. Τώρα ανεβήκαμε. Εδώ λοιπόν πλέον είμαστε στην φυσική κήτη του ρέματος Πικροδάφνης. Έτσι πως θα ήταν δηλαδή αν μέναμε λίγα μέτρα μακριά από τις όχθες της. Η ύπαρξη του τείχου ήταν και εξακολουθεί και είναι για μας ένα μυστήριο. Κάνουμε μόνο υποθέσεις. Η πιο λογική υπόθεση είναι, επειδή ο σχεδιασμός ήταν να φτιαχτεί σχολικό συγκρότημα σε δασική περιοχή προστατευμένη του ημιτού και πάνω σε ένα ρέμα, θεωρούμε λοιπόν ότι ο τείχος αυτός έγινε για να σβήσει τα ίχνη του ρέματος, να πέσει στον πετό και να μπορέσει να χτιστεί το συγκρότημα. Ο Ηλισσός πάντοτε αποτελούσε το νότιο όριο της πόλης των Αθηνών. Στην ουσία αποτελούσε ένα προάστιο της πόλης, έναν προορισμό αναψυχής, και σε αυτόν τον ποταμό, περιμετρικά της κήτης του, αποφασίσανε οι αρχαίοι να χτίσουν πάρα πολλούς ναούς. Σήμερα έχουμε καταγράψει πάνω από 20 τέτοιους ναούς σε αυτό που προσωπικά αποκαλώ κοιλάδα των ναών του Ηλισσού, πίσω από το Ολυμπιείο,
και για αυτόν ακριβώς το λόγο το ποτάμι αυτό ονομάστηκε Ιερό. Και φτάσαμε σήμερα, 2.000 χρόνια μετά, το ιερό αυτό ποτάμι να καταλήξει να γίνει ένας αγωγός, ένας υπόγειος αγωγός, ένας υπόνομος της πόλης. Εδώ που βρισκόμαστε τώρα είναι πολύ χαρακτηριστικό σημείο, καθότι συνυπάρχουν όλα τα κακά της μοίρας μας. Πρώτον, βρισκόμαστε μέσα σε ένα υπογειοποιημένο ποτάμι. Δεύτερον, αυτή η υπογειοποίηση έχει γίνει με υλικά τα οποία αυξάνουν τον πλημμυρικό κίνδυνο στις περιοχές που καταλήγει αυτό το ποτάμι. Και τρίτον, όπως κάθε έργο στην Ελλάδα, δεν συντηρείται ποτέ. Η συνύπαρξη όλων αυτών των γεγονότων στο σημείο που βρισκόμαστε οδήγησε τον Μάιο του 2018 στην κατάρρευση του υπαίθριου πάρκινγκ και έτσι ανακάλυψε ο κόσμος ότι υπάρχει ένα ποτάμι κάτω από τα πόδια του. Μετά από αυτή την ανακάλυψη διαπιστώσαμε ότι το τραμ βρίσκεται ακριβώς πάνω από την κήτη του Ηλισσού. Η κατάρρευση του Ηλισσού ποταμού, πέρα από το γεγονός ότι έκανε την πολιτεία να ασχοληθεί μαζί του αναγκαστικά, δημιούργησε και μια νέα συνθήκη η οποία δεν υπήρχε μέχρι τότε, και αυτό ήταν το να ανοίξει ο Ηλισσός και να έρθει ξανά στο φως. Η συνθήκη που επικρατεί σήμερα στο εξωτερικό όσον αφορά τη διαχείριση των ρεμάτων αφορά την επαναφορά τους στο φως και γι' αυτό έχει ονομαστεί και daylighting. Είναι το να επαναφέρουμε τα ποτάμια μας στο φως, ανοιχτά, σαν οικοσυστήματα και όχι να τα αντιμετωπίζουμε σαν υπόγειους αγωγούς. Δεν μπορούμε στην σύγχρονη Αθήνα να μιλήσουμε για το daylighting ολόκληρου του Ηλισσού ή του Ηριδανού ή οποιοδήποτε άλλου ποταμού. Όμως κομμάτια τους μπορούμε να τα αναδείξουμε πολύ πιο εύκολα. Η πρόθεσή μας που κάνουμε όλες αυτές τις επισκέψεις στα υπόγεια είναι για να φέρουμε μέσα από τις φωτογραφίες μας και μέσα από τα βίντεο που δημοσιεύουμε την πραγματικότητα που δεν μπορεί να δει ο πολίτης στα μάτια του. Το συναίσθημα που επικρατεί σε κάθε υπόγεια επίσκεψή μας και ειδικά όταν επισκεπτόμαστε υπογειοποιημένα ρέματα είναι ότι κάτι πάει λάθος. Νιώθουμε ότι περπατάμε μέσα σε ένα λάθος. Καλημέρα σας. Θα σας ενοχλήσω μια στιγμούλα? Γιατί? Θέλω για τη γνώμη σας για τις εργασίες που γίνονται στο ρέμα. Θα μου πείτε? Αν θέλετε. Δεν είμαι από εδώ, παιδί. Δεν είσαστε από εδώ. Καλά. Ευχαριστώ πολύ, Γεια σας, κυρία μου. Θα σας ενοχλήσω λίγο? Γεια σας. Γεια σας. Να ρωτήσω την άποψή σας για το ρέμα. Ποια είναι η γνώμη σας εδώ πέρα, αν έχει γίνει σωστά η δουλειά? Καλό είναι το έργο, βέβαια. Καλό είναι. Πολύ ωραίο το έργο και το περιμέναμε τόσα χρόνια. Είμαστε ευχαριστημένοι, ψηφίζουμε το ΠΑΣΟΚ επί χρόνια και θα το διατηρήσουμε συνέχεια. Και ο άλλος πρωθυπουργός που θα γίνει θα είναι ο Γιώργος Παπανδρέου. Να σας ρωτήσω κάτι. Που θα γίνει πρωθυπουργός. Τι θέλεις? Ναι, έχω πάει μια βόλτα κάτω στο ρέμα και έχω προσέξει ότι έχουν
ξεριζώσει όλη την πανίδα κάτω. Εσάς δεν σας πειράζει αυτό το πράγμα? Δεν μας πειράζει, θα διορθωθούν όλα. Για ποιο λόγο? Το πρόγραμμα που καθαρίζω ότι το... θα γυρίσει, θα για λόγους καθαρισμού. Τον πάτο για λόγους καθαρισμού. δέντρα θα βάλουν εδώ, απάνω, αφού θα βάλουν για 500 δέντρα. Τον πάτο καθαρίζουν κάτω για να μην κάνει... να μην γίνουν προσκώσεις κτλ. Βρωμιές, ναι. Λοιπόν, σε χαιρετούμε, γεια σας. Πάμε. Λοιπόν, Πού πας από πάνω? πάω να ψωνίσω. Άντε, γεια σας. Ως προς το κομμάτι της Ηλιούπολης, ανοιχτό είναι το ρέμα σε ένα μήκος 700 μέτρων. Τα 500 μέτρα είναι τσιμεντωμένο και απλά το τσιμέντο έχει ντυθεί με πέτρες για να είναι πιο καλέσθητο. Αυτό έγινε περίπου το 2000. Ήταν ένα έργο στο οποίο εναντιώθηκαν πολλοί κάτοικοι, προσέφυγαν στο ΣΤΕ, το ΣΤΕ τους δικαίωσε και έτσι σώθηκαν τα τελευταία 200 μέτρα σε φυσική κατάσταση στην Ηλιούπολη. Αυτή τη στιγμή συνεχίζουμε ένα αγώνα που έχουν ξεκινήσει κάποιοι άνθρωποι και χάρη στον αγώνα αυτών των ανθρώπων αποφεύχθηκε το κτίσιμο ενός μεγάλου σχολικού συγκροτήματος σε αυτή την περιοχή, το οποίο αν είχε γίνει θα είχε καταστρέψει ακόμα και τον υπόγειο αγωγό. Οι αγώνες αυτών των ανθρώπων μείωσαν το μέγεθος του προβλήματος, διατηρήθηκε ο αγωγός, όμως διατηρήθηκε και ο τοίχος. Και σήμερα μπορούμε οι μεταγενέστεροι να τον γκρεμίσουμε χάρη στο ότι δεν έγινε μεγαλύτερη ζημιά. Όταν αντίκρισα τον εξκαφέα στην Πικροδάφνη και ήμουν δίπλα στον αντιπεριφερειάρχη και βλέπαμε οι δυο μας την προσπάθειά του να βρει το σωστό σημείο να σκάψει, του είπα φωναχτά, ποτέ μου δεν περίμενα να δω μπουλντόζα σε ρέμα και να χαρώ. Έκανα μία μικρή αναδρομή μέσα μου σε ό,τι έχει συμβεί. Στην απόφασή μας κάποια στιγμή μετά από απόγνωση ότι ναι, 7 Απριλίου πρέπει να πέσει ο τοίχος ή εσείς ή εμείς, και το πώς τελικά πίστηκε η περιφέρεια να το κάνει. Δεν ήταν μόνο οι πολλές υπογραφές συλλόγων και δημοτικών παρατάξεων που συνηγορούσαν υπέρ αυτού. Ήθελαν να πιστούν ότι δεν υπάρχει κάποιος λόγος αντιπολίτευσης, δεδομένου ότι είχαμε πολύ σύντομα εκλογές. Όταν λοιπόν τους διαβεβαίωσα και τους είπα, αν θέλετε πηγαίνετε κάντε το μόνοι σας, εμείς δεν έχουμε καμία διάθεση να πάρουμε βαριοπούλες να γκρεμίσουμε ένα τοίχο, και αν προχωρήσετε μόνοι σας, εμείς θα είμαστε δίπλα σας και θα σας στηρίξουμε σε αυτό. Όμως, αν δεν το κάνετε, θα πάμε εμείς.